Στην προβολή μιλάμε για μια ιστοσελίδα ή για μια εταιρεία πώλησης, ηλεκτρονικής πώλησης, όπως είπαμε και λίγο πιο πριν στην άλλη υπηρεσία που είδατε πριν περί της έκδοσης ψηφιακών. Υπάρχει και η PayHip που είδαμε και πιο πριν, έτσι, η οποία είναι απλά αυτή η σελίδα πώλησης που εσείς παίρνετε αυτό το link εδώ πάνω, δεξί αντιγραφή, και πάτε στο Facebook, στο Twitter, στο Pinterest, όπου θέλετε, βάζετε το εξώφυλλό στη φωτογραφία και από πάνω πετάτε το link ή κάνετε αυτό εδώ κατευθείαν link. Δηλαδή, αν πάω τώρα στο Facebook, εδώ στο προφίλ μου και κάνω ένα δεξικλικ και επικόλληση εκείνο που αντέγραψα από την PayHip, θα μου βγει εδώ πέρα και προεπισκόπηση και το εξώφυλλο κανονικά. Τώρα, αν το δημοσιεύσω, μπορεί να μου το βγάλει το εξώφυλλο. Εάν δεν μου το βγάλει, αν δεν μου το βγάζει, το σβήνω από εδώ. Έτσι. Και προσθέτω φωτογραφία. Πατάτε εδώ την εικονίτσα, τη φωτογραφική μηχανή, και βρίσκω ένα εξωφυλλάκι εδώ τη μήλα, το πετάω μέσα, open του λέω, και μπαίνει εκεί ως φωτογραφία. Γράφω και εδώ στο link ό,τι άλλο θέλω να γράψω, γραμματάκια, μπλα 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 μπλα, χαχαχα. Έχω και από κάτω το link, έτσι, με shift enter το κάνω αυτό, το κατέβασα από κάτω. Βγήκε αυτό το εξωφυλλάκι που διάλεξα στην τύχη. Θα το βάλω και μόνο εγώ για να το δούμε τώρα πώς φαίνεται. Δημοσίευση, μόνο εγώ. Και βλέπουμε τι ωραία που φαίνεται. Το link το πατάνε. Η φωτογραφία δεν είναι σύνδεσμος, του πάει στη φωτογραφία πάλι. Γιατί την ανέβασα, αλλά δεν έχει σημασία. Έτσι, μπήκε εδώ, ωραία, τεράστιο το εξώφυλλο. Στην PayHip, το κάνω και κοινοποίηση, το κάνω και τι θέλω. Εντάξει. Η άλλη περίπτωση βέβαια είναι να έχετε μια ιστοσελίδα όπως είναι η δική μου, που έχω ένα blog. Έτσι, έχω ένα blog στο οποίο εκτός των άρθρων που γράφω, φαίνονται και τα βιβλία μου, φαίνονται και οι υπηρεσίες που κάνω και σε εσάς, που προσφέρω. Οπότε θέλετε ένα site. Έτσι, γι' αυτό το δείχνω, αλλά μπορούμε να δούμε και άλλα site. Και της κυρίας Ζανιδάκη, η οποία έχει ένα WordPress site που τη φτιάξαμε όμορφο, με περισσότερα να αγοράσουν το βιβλίο. Πατάνε εδώ, περισσότερα για το βιβλίο εδώ, βλέπουν εδώ διάφορα. Αγορά ebook, create space, αγορά ebook, Smashwords λέει εδώ. Και αν πάμε πάλι στην αρχική σελίδα πριν, θα δούμε ότι έχει και το flipbook λίγο πιο κάτω. Το έχω βάλει εδώ κάτω να φαίνεται. Εδώ. Οπότε κάποιο πατάει και διαβάζει και το flipbook εδώ μέσα. Έτσι. Μεγάλο. Μαθαίνει. Κάνει κλικ να το διαβάσει. Το κάνει μεγάλη την οθόνη. Πάλι βλέπετε και τη σελίδοποίηση που λέγαμε πριν, ότι είναι αλλιώς εδώ. Αλλιώς η κυρία θέλει παραγράφους μεγαλύτερες, ενώ το προηγούμενο δεν είχε. Πάλι e-book είναι, γιατί βλέπετε και τα περιθώρια είναι e-book. Στα πλαγιά. Από πάνω είναι. Το κλείνουμε πάλι. Αυτή λοιπόν λέγεται ιστοσελίδα. Είναι απλά τα πράγματα. Έχω μια ιστοσελίδα και πουλάω τα βιβλιαράκια μου. Δεν θέλω ιστοσελίδα. Πηγαίνω στην Gumroad, βάζω μια σελίδουλα που είναι δωρεάν, όπως ήταν πριν στην PayHip, σε αυτές τις δύο, που γνωρίζω εγώ. Μπορεί να υπάρχουν κι άλλες. Εγώ δεν έχω ανακαλύψει καμιά άλλη. Και μου παρέχουν εκείνο το σελιδάκι που είδαμε που μου παίρνουν ένα 5%. Τέλος. Τίποτα άλλο. Και ό,τι πάρει και η Gumroad, νομίζω έχει και 30 λεπτά το κομμάτι της πώλησης, συν 5%. Η PayHip έχει 10% νομίζω και τίποτα άλλο. Εκείνη έχει αυτό. Η προώθηση. Η προώθηση λοιπόν είναι η κατασκευή καναλιών κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, Twitter, YouTube λέω εδώ, αλλά υπάρχουν και Pinterest, Tumblr και ένα στόνος χιλιάδες άλλα, Reddit, διάφορα. Το στήσιμο του προφίλ σας και η εβδομαδιαία διαχείριση των λογαριασμών σας σημαίνει ότι μπορείτε εσείς να μας δίνετε ένα zip file, ένα συμπιεσμένο φάκελο ή ένα Word που θα έχετε γράψει ό,τι θέλετε μέσα και θα μας λέτε, παιδιά, αυτές είναι αναρτήσεις, έχω ταξινομήσει κατά μέρα, πάρτε τες, βάλτε τες όπως νομίζετε εσείς καλύτερα. Ποιες ώρες βλέπετε εσείς στο προφίλ μου ότι κινούνται καλύτερα. Θα μπούμε στα analytics σας, θα δούμε ποιες ώρες κινούνται τα πράγματα. Θα τα ρυθμίσουμε με αυτοματισμούς. Μπορούμε επίσης να φτιάξουμε μπανεράκια, διαφημιστικά πανό δηλαδή ψηφιακά, τα οποία εμφανίζονται με στις σελίδες σας, την ιστοσελίδα σας. Και η δημιουργία προωθητικών διαφημιστικών βίντεο. Βέβαια υπάρχουν πολλά προγράμματα που έχουμε για να σας φτιάξουμε βίντεο. Ένα εκ των οποίων είναι και αυτό που γράφω τώρα, έτσι, είναι η Camtasia. Ζωντανός ο χρόνος, βλέπετε, τσουλάνε τα δευτερόλεπτα και τραβάω την οθόνη μου. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ και φτιάχνω όχι διαφημιστικό βίντεο, αλλά προωθητικό, με την έννοια ότι εγώ προωθώ με αυτό το βίντεο τώρα την δουλειά μου. Καταλάβατε. Εσείς με ένα τέτοιο αντίστοιχο βίντεο που θα τραβάτε στην οθόνη σας, μπορεί να δείχνετε μια συλλογή φωτογραφιών που έχετε φτιάξει και να τη μετατρέψετε σε βίντεο, προχωρώντας εσείς τα slides την ώρα που τα απαγγέλλετε, να προχωράτε, να γίνεται ο προγραμματισμός που θέλετε και να εγγράφετε με αυτό το προγραμματάκι η οθόνη σας. Μετά θα κόψετε κάποια πράγματα που μπορεί να θέλετε να κόψετε, να ράψετε και να βγει ένα τελικό αποτέλεσμα που να μην είναι εκείνο του Movie Maker. Μιλάμε για σοβαρά προγράμματα, έτσι, τα οποία βέβαια είναι και πληρωτέα. Κάνει 300 ευρώ, 250 η Camtasia. Υπάρχουν και άλλα πολλά.
Πού μπορούμε εμείς να σας κατασκευάσουμε βίντεο διαφημιστικά και προωθητικά του βιβλίου σας. Στη διαφήμιση μιλάμε πλέον για πληρωτέα διαφήμιση βέβαια, γι' αυτό λέγεται διαφήμιση και όχι προώθηση, γιατί και στην προώθηση διαφήμιση είναι, αλλά εδώ είναι η πληρωτέα, το πληρωτέο σκέλος, στο οποίο μιλάμε για pay-per-click, pay-per-view διαφημίσεις, δηλαδή διαφημισούλες όπως το Facebook, που βλέπουμε εδώ δίπλα αυτές εδώ τις δύο διαφημίσεις που εναλλάσσονται κάθε λίγα λεπτά, έτσι, που είναι τέτοιες pay-per-click, pay-per-view. Μπορεί δηλαδή αυτός να πληρώνει να το έχει βάλει pay-per-view, με τις εμφανίσεις δηλαδή που θα κάνει στους ενδιαφερόμενους, στο target group, στους στοχευμένους πελάτες που θέλει, έτσι, που έχει στοχεύσει. Και αυτό το ίδιο ίσως, και μπορεί να είναι με clicks. Να πατάει κάποιος και αυτοί να πληρώνουν, να χρεώνονται, να τσουλάει ο χρόνος τους που έχουν αγοράσει τη διαφήμιση από τα click και όχι από τα views. Αυτή λοιπόν είναι η διαφήμιση πληρωτέα. Επίσης υπάρχει και διαφήμιση σε ραδιόφωνα και πρόσφατα επικοινώνησα και με έναν και ραδιοφωνικό και τηλεοπτικό σταθμό στη Θεσσαλονίκη. Ο ίδιος σταθμός έχει και ράδιο και τηλεόραση και μιλάω μαζί τους για διάφορα πράγματα. Βέβαια και για συνεργασία εννοείται για ραδιοφωνικά σποτ και για τηλεοπτικά σποτ. Θα μου πείτε Θεσσαλονίκη. Δεν έχει σημασία, γιατί αυτά η Θεσσαλονίκη τι σημαίνει? Ότι η Θεσσαλονίκη έχει 1 εκατομμύριο κόσμο και το βλέπει όλη η Μακεδονία. Δηλαδή είναι 2,5 εκατομμύρια Έλληνες εκεί πάνω. Και το βλέπει και Θεσσαλία, μπορεί να το βλέπει μισή Ελλάδα. Και πολλοί Έλληνες τη Αθήνα μπορεί να βλέπουν μακεδονικά κανάλια. Κανένας δεν ξέρει τι βλέπει ο καθένας. Έτσι. Τώρα μιλάμε για τα που έχουν εμβέλεια τα μακεδονικά κανάλια. Τώρα αυτά που είναι τοπικά, εντάξει, σίγουρα δεν τα βλέπει ο Αθηναίος. Τα βλέπουν όσο τα βλέπουν. Εσείς τώρα, άμα βάλετε ένα διαφημιστικό σποτ γιατί θέλετε να πάτε στην επαρχία να κάνετε παρουσίαση του βιβλίου σας, ας πούμε, δεν θα το βάλετε στο θεσσαλονικιώτικο σταθμό. Άμα πάτε στη Δράμα, ας πούμε, γιατί να μην το βάλετε εκεί να το δούνε και οι Δραμηνοί από αυτόν. Τώρα θέλει και λίγο ψάξιμο σε ποιο σταθμό να το βάλετε, αλλά αυτά είναι πιο επαγγελματικά τα πράγματα. Δεν νομίζω ότι μπορείτε να τα καταφέρετε μόνο σας τα βρείτε, όπως και τους τηλεοπτικούς σταθμούς, από ό,τι σας είπα. Η βελτιστοποίηση λέξεων κλειδιών έχει να κάνει με τις ιστοσελίδες σας και με τους τίτλους των βιβλίων σας, με το πόσο εύκολα βρίσκεστε μέσα στο διαδίκτυο γενικά, όχι μόνο τοπικά, στην εταιρεία που έχετε μπει, στην Amazon, έτσι. Στην Amazon μόνο το πούμε εγώ, ή οπουδήποτε. Εδώ έχει λέξεις κλειδιά οι οποίες είναι συγκεκριμένες, που είναι οι κατηγορίες που έχω επιλέξει, τέτοια πράγματα, καταλαβαίνετε. Δηλαδή, να πάω εδώ στις κατηγορίες μου, έχει baby animals, children books, animals, έτσι, books, αυτές είναι κατηγορίες που έχω βάλει εγώ. Μπορούσα να βάλω κι άλλες. Αλλά θα έβαζα πάλι τα ίδια πάνω κάτω. Δεν έβρισκα, ας πούμε, camels. Οπότε όλες αυτές οι λέξεις κλειδιά έχουν σχέση με την έβρεση σας, όπως εδώ στην Amazon, ας πούμε, έτσι. Θα σας ψάξουν να σας βρούνε. Οι λέξεις κλειδιά. Έτσι είναι και στην Google. Δηλαδή, να ανοίξω εγώ μια οποιαδήποτε καρτέλιτσα καινούργια και πάω στην Google, στην αναζήτηση, και γράψω εδώ, ας πούμε, box, και η αναζήτηση θα μου βγάλει αποτελέσματα 2 δισεκατομμύρια. 2 δισεκατομμύρια βιβλία. Έτσι, γιατί θα δούμε και διαφημίσεις και διάφορα πράγματα. Αυτή είναι η αναζήτηση με λέξεις κλειδιά. Αν έγραφα Great Books, αν γράψω, ας πούμε, παράδειγμα του χάρη, για να δούμε τα δικά μου, ας πούμε, αυτοέκδοση βιβλίου κλπ. Βλέπετε προτινόμενο από κάτω, αλλά εγώ βάρω το σκέτο αυτοέκδοση και βλέπετε ότι βγαίνουν κατευθείαν εδώ πέρα διαφημισούλες, έτσι, ως ελότος. Αυτά είναι διαφημίσεις, πληρωτές. Αλλά βγαίνω κι εγώ ως πρώτος στη σελιδούλα της αυτοέκδοσης. Τιμή μου και καμάρι μου, μετά τον Ήτανο και τον Οσέλωτο εμφανίζονται το προφίλ μου κιόλας. Και μετά βλέπουμε και άρθρο και άλλο, Google+, και παρακάτω λίγο ακόμα, και Easy Writer μετά από μένα, Φιλάτος μετά από μένα, και να μην πάω και παρακάτω, να δούμε πως έχω κι άλλα στην επόμενη σελίδα. Πολλές διαφημισούλες βλέπετε, έτσι, έχει ζήτηση το βιβλίο. Λοιπόν, το βήμα, βλέπετε εδώ διάφορα, Φιλάτος, Γκόγια, είμαι πάνω από όλους αυτούς εδώ, παιδιά. Προσέξτε, στην πρώτη σελίδα ήμουν εγώ, δεν υπάρχω στη δεύτερη, ούτε στην τρίτη, ούτε στην πέμπτη. Εγώ είμαι μόνο στην πρώτη σελίδα σε 5 αποτελέσματα από τα 10. Αυτό σημαίνει SEO. Αν μπορείτε να το καταλάβετε, το καταλάβατε. SEO. Έτσι βγαίνεις στα αποτελέσματα εδώ, με λέξη κλειδιά. Το marketing. Το marketing λοιπόν είναι η δημιουργία αλληλογραφίας γενικά προωθητικής ή και πωλήσεων ή και ενημερωτική ή και τα τρία μαζί. Το σωστό είναι από πλευράς marketing να φτιάχνετε αλληλογραφίες οι οποίες πηγαίνουν με συγκεκριμένη σειρά σε συγκεκριμένο κοινό, στοχευμένα, να έχετε ξεχωρίσει τις λίστες σας, να αφορούν άλλη λίστα να είναι για το ένα βιβλίο σας, άλλη λίστα για το άλλο βιβλίο σας. Μην μπερδεύετε τα πράγματα. Εγώ που γράφω και fiction και αγγλικά και ιταλικά, τα έχω μεταφράσει και σε ιταλικά και δίνω και στην Ιταλία. Τα έχω όλα ανεξάρτητα. Κανένας δεν ξέρει για τα ελληνικά στην Ιταλία, κανένας στον Καναδά δεν ξέρει για τα ιταλικά.
δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Έχω άλλα προφίλ εδώ, άλλα προφίλ αλλού, έχω ψευδόνυμα. Άλλη διαδικασία. Έτσι, δεν ξέρω αν θα μπείτε πότε σε αυτό. Autoresponders λοιπόν λέγονται τα συστήματα που χρησιμοποιούμε εμείς για το marketing στις υπηρεσίες μας. Να φτιάχνουμε δηλαδή στις λίστες που έχετε ήδη των συνδρομητών σας, να φτιάχνουμε ενημερωτικές αλληλογραφίες και πωλήσεων και όλα ανάμεικτα, τα υβριδικά μοντελάκια μας. Επίσης να φτιάχνουμε δελτία τύπων που αυτά μπορείτε να τα φτιάξετε και μόνοι σας, απλά εμείς τα διανέμουμε και σε βιβλιοπωλεία, σε περιοδικά, σε μέσα ενημέρωση γενικώς. Όπως είπαμε, έχουμε τα δίκτυά μας. Εσείς μπορείτε να φτιάξετε απλά δελτία τύπου και να τα μοιράζετε στο Facebook, σε email, σε φίλους γνωστούς, σε φωτογραφίες, να φτιάξετε φωτογραφία δελτίο τύπου και να το βάλετε και στο Pinterest, στο Tumblr, όπου γυρνάνε φωτογραφίες γενικώς. Εδώ στα εκπαιδευτικά σεμινάρια, το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι εμείς, όπως βλέπετε, δώσαμε 3.333 ώρες εγγραφής των βίντεο. Είχαμε τότε δώσει 1.111 ημέρες εμπειρίας, γιατί είναι περσινό, είναι ενός χρόνου και τα σεμινάρια. Και εσείς θα πάρετε 33 βίντεο μαθήματα που είναι 666 ώρες εκπαιδευτικές, παιδιά. Τη συμπάθεια βγήκε 666,3 οι ώρες και το έβαλα 666, παρότι είναι σατανιστικό, είναι και σημαδιακό γιατί βγήκαν 33 βίντεο, 666 ώρες. 3.333 ώρες γραφής, 1.111 μέρες εμπειρίας βγήκανε. Πλάς βέβαια. Αυτό είναι το μόνο που βάλα εγώ επίτηδες για να ταιριάζει. Όλα τα άλλα είναι πραγματικά νούμερα. Μπορώ να σας το δείξω και λιγάκι τώρα, να το δείτε. Πάτησε εκείνο το σύνδεσμο, έτσι. Είδατε εδώ, στην υπηρεσία. Πάτησε αυτό εδώ, είναι link που σας πάει εδώ, σε σεμινάρια και σας πάει κατευθείαν σε σεμινάριο, όχι στην αρχική, για να μην σας μπερδεύει, να μην σας παιδεύει. Και βλέπετε το κάθε σεμινάριο πώς είναι, τι λέει μέσα το κάθε σεμινάριο, ποια είναι τα μαθήματα που περιλαμβάνει, τα θέματα, τα αντικείμενα. Και αν πάτε παρακάτω, υπάρχει και διαγωνισμός, στον οποίο είναι μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου βέβαια, το 17 είναι, τα Χριστούγεννα θα λήξει, κερδίζετε μια αυτοέκδοση δωρεάν, 5 τυχεροί. Μπορείτε να ρίξετε μια ματιά και σε αυτά και μπορείτε να συμπληρώσετε τα ερωτηματολόγια. Λοιπόν, ξεκίνησε το quiz, έτσι, και πιο κάτω δηλαδή, άμα πάτε, στα εξώφυλλα, ας πούμε, ανοίξετε εδώ το σεμινάριο των εξωφύλων, πάλι έχει το ίδιο quiz, έτσι. Βέβαια έχω βάλει άλλη ερώτηση εδώ, άλλο quiz. Σας λέω όμως απαντώντας σωστά και στα 6 σεμινάρια, έτσι, και στα 6. Είναι 6 κατηγορίες εδώ πέρα από ό,τι είδατε. Έτσι, είναι τα 1, 2, 3, 4 και οι 2 που είναι πιο πάνω που είδαμε. 14-15 ερωτήσεις είναι. Λοιπόν, αυτά είναι τα σεμινάρια και μας έχει και για κατασκευή στο σελίδων άλλο σεμινάριο. Βλέπετε ότι μπορείτε να το πάρετε και ξεχωριστά το καθένα, έτσι, με διαφορετικές τιμές. 75 ας πούμε έχει αυτό. Το πλατφόρμα σε αυτοέκδοση που είναι λίγο πιο ενημερωτικό έχει 29 ευρώ. Το βίντεο τηλεσεμινάρια βέβαια είναι πιο τεχνικό, 59 ευρώ. Και το ηχογραφημένο βιβλίο έχει 40 γιατί είναι και αυτό πάλι τεχνικό. Και μπορείτε να τα πάρετε και όλα μαζί με 99 ευρώ όλα μαζί και με εγγύηση από ό,τι βλέπετε 90 ημερών, σε 3 μήνες δηλαδή από την ώρα που θα τα πάρετε. Εάν πείτε τι άχρηστα πράγματα είναι αυτά, δώσε μας τα λεφτά μας πίσω, χωρίς δεύτερη κουβέντα τα έχετε πάρει την επόμενη ημέρα. Την επόμενη ημέρα. Και τελειώνοντας τις υπηρεσίες μας, έχουμε να σας προτείνουμε τα προπονητικά μας προγράμματα, τα οποία σημαίνει προπονητικά προγράμματα ότι εγώ προσωπικά συν 2 ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν το marketing από τα γενοφάσκια τους, ανθρώπους που ήταν γενικοί διευθυντές πωλήσεων σε μεγαλοεταιρείες της τάξεως και της κλάσεως της Coca-Cola, της IBM, της 3E, σε τέτοιο τεράτων μεγέθους, οι οποίοι γνωρίζουν το marketing απ' έξω και ανακατοτά. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν θα σας προσφέρουν και γνώσεις για φυσικό marketing, όχι μόνο για διαδικτυακό. Στο διαδικτυακό θα σας καθοδηγήσω εγώ πιο πολύ, βήμα-βήμα, όλη τη διαδρομή. Από εκεί και πέρα τα μυστικά παραπέρα marketing, του φυσικού marketing, αλλά και γενικότερα μυστικά για το marketing, πιο επιστημονικά, γιατί οι άνθρωποι είναι επιστήμονες πραγματικοί. Εγώ είμαι πρακτικός, εγώ έχω μάθει το marketing μέσα από την τριβή. Αυτοί το έχουν μάθει και μέσα από τη δουλειά τους μεν, ήταν και γενικοί διευθυντές συλλοπολίσεων και τέτοια πράγματα. Τώρα μιλάμε για χιλιάδων προσωπικό από κάτω τους και να ελέγχουν τέτοια τέρατα, μεγαθύρια. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν και εγώ μαζί τους παρέχουμε αυτά τα προγραμματάκια, τα οποία δεν μπορώ να σας πω κάτι περισσότερο, θα μιλήσουμε τηλεφωνικά για αυτά.